3, 2, 1. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σήμερα έχουμε έρθει στην όμορφη Κύπρο μας, διότι πρέπει να ξεχνάμε ότι και στην Κύπρο έχουμε πολλούς ανθρώπους που μας βλέπουν, συγγενείς πάρα πολλούς, και σήμερα θα αφιερώσουμε τη σημερινή εκπομπή μας στο όμορφο νησί μας και στη Λευκοσία, που είναι όλοι οι φίλοι μας και όλα τα ξαδέρφια μας, φιλούθια πολλά. Το σημερινό μας φαγητό θα είναι ένα καθαρά κυπριακό φαγητό, ονομάζεται αφέλια. Είμαι σίγουρη ότι όλοι οι συγγενείς μας ξέρουν για αυτό το υπέροχο φαγητό. Για αυτούς που δεν το ξέρετε, θα έχετε σήμερα την ευκαιρία να το γνωρίσετε. Επίσης πρέπει να σας πω ότι η παραγωγή μας αποφάσισε να ξοδέψει λίγα λεφτά παραπάνω και θα έχουμε και απευθείας συνδέσεις με... Άμστερνταμ. Με τηλεθάν. Και είναι πολύ σημαντικό να σας πούμε σήμερα ότι έχουμε και ζωντανό κοινό, το οποίο έχει έρθει εδώ πέρα σήμερα, στο κοινό μας. Λοιπόν, ας έρθουμε πάλι πίσω στη συνταγή μας. Τα αφέλια γίνονται με κρεατάκι χοιρινό. Πολλά ωραίο, μπουτάκι, το οποίο το κόφουμε σε μικρά κομματούθια. Έτσι, παιδιά, έχει λάθος. Το οποίο, πριν να το μαγειρεύσουμε, να πρέπει να κάνουμε μια άλλη διαδικασία. Κάνουμε τούτη τη λεκάνη, ο τρόπος που να φτιάξουμε το φαγητό μας στη λεκάνη θα καθορίσει πολύ τον τρόπο που θα την νοστιμιά του και το πόσο πολλά ωραίο να γίνει. Να ευχαριστήσω πάρα πολλά τη φίλη μου, τη Μαρίνα, από το όμορφο Τσέρι, που μου έδωκε τη συνταγή. Φιλούθηκια πολλά, Μαρίνα μου, και να την ευχαριστήσω επίσης γιατί είπε μου ότι θεωρεί πολλά συχνά την εκπομπή μου. Και ελπίζω να φέρεις και άλλες φαν Μαρινού να κάνουμε χαΐριδαμε. Το λοιπόν, ο τρόπος που θα φτιάξουμε το φαγητό μας μέσα στη λεκάνη είναι πολύ σημαντικός. Παρακαλώ, πρέπει να σας πω ότι επίσης η παραγωγή, ευχαριστούμε την πολλά γιατί επλήρωσε τα εισιτήρια του φίλου μας του Αλή για να έρθει στην Κύπρο και εκείνος. Αλή, θα πεις κάτι? Πες κάτι, Αλή. Το λοιπόν, πρώτα βάλουμε μια στρώση που το χοιρινό μας. Μετά, που θα βάλουμε τη στρώση, να βάλουμε νάλας, μπόλικο νάλας. Μάνταμ, παραπάνω από μία είναι οι στρώσεις. Αλή, αν δεν θέλεις να πιάσεις το πρώτο αεροπλάνο και να γυρίσεις πίσω, σε παρακαλώ σιώπα, άτε να δω. Λοιπόν, να βάλουμε αλατάκι, πιπεράκι, κόλιαντρο, Αλή, άκουσάς, Και να κάνουμε τώρα τη δεύτερη στρώση. Με αυτόν τον τρόπο που σας έδειξα μόλις τώρα, να στρώσουμε όλο το κρέας μας στη λεκάνη και ύστερα θα βάλουμε κρασί, πολύ κρασί να το σκεπάσει, και να το βάλουμε στο ψυγείο μας για μισή ώρα τουλάχιστον, να δέσουν τα υλικά μας και να βγουν όλες αυτές οι υπέροχες γεύσεις. Αν μπορείτε να το κάνετε που την προηγούμενη νύχτα για να το μαγειρεύσετε την επόμενη, έναν πολλά καλύτερο, λέω σας το, αλλά εντάξει, επειδή εμείς θα μείνουμε πολλά δαμέ, είπαμε να το κάνουμε μια και καλή. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα, στρώσαμε και το υπόλοιπο κρεατάκι μας, βάλουμε πιπερούι, κόλιαντρο. Συγγνώμη κυρία Κρίνη. Και αλάτι. Ένα λεπτό, μόλις με ειδοποίησαν ότι το κοινό έχει μια ερώτηση. Παρακαλώ. Ξεχάσατε το άλλο ένα περσινό. Συγγνώμη. Ξέχασα, ναι. Μέσα στο κοινό μας έχουμε και το φλόκο. Ήρθε σήμερα ο φλοκός. Αλλά επειδή είναι πολύ έτσι ενεργητικό μέλος του... Κουρασμένος από το ταξίδι. Μάνα μου, ναι, κουρασμένος από το ταξίδι. Δεν και ψοφίσανε, ναι. Το λοιπόν, έλα Αλή, έλα. Κάτω. Όπως βλέπετε, βάλαμε και τα τελευταία υλικά εδώ πέρα στη λεκάνη μας και να πιάσουμε μια μεγάλη μπουκάλα με κρασί και... Τι ποικιλία, μάνταμ? Κοκκινέλι του 1900... Κοκκινέλι που το μπατιχάρι του 1920. Το λοιπόν, Αλή, περιχύνουμε το φαγητό μας με πολύ κρασί, να το σκεπάσει έτσι καλά.
Μόλις με ειδοποίησαν ότι έχουμε τηλεφωνική γραμμή. Ναι, παρακαλώ. Αλλό, Άλλο, ποιος μιλά? αλλό, Ναι, παρακαλώ, ποια είστε? με ακούτε? Ναι, ποια μιλά? Είμαι η Μαρικού. Ω, κυρία Μαρικού μου, είναι που κάνετε? Καλά μάνα μου, ραμέ, σε βλέπουμε, πας στη τηλεόραση, αγγελέ μου. Ευχαριστώ σας πολλά, κυρία Μαρικού μου. Πώς δεν μας τηλεφωνείτε, κυρία Μαρικού? Που αλεύκαρα μάνα μου. Μα είστε η Μαρικού που τα λεύκαρα? Καλό, Α, το παρακαλώ. προσώπος. Κυρία Μαρικού μου, ξέρετε πόσα χρόνια ακούω για σας? Πείτε μου, ξέρετε? Που ήμουν μητσά, ας πούμε, εφώναζε η μάμα μου και λαλούσα της, άμα ποιος είναι, είσαι εσύ? Όχι, λαλή μου, η Μαρικού που τα λεύκαρα. Μα, πείτε μου, ξέρεις σας η Μαρικού που τα λεύκαρα? Εγώ είμαι αγγέλε μου, Ξέρεις σας η λαλό. μάμα μου, κορί? Δεν ξέρω, δεν γνωρίζω ποια είναι εκείνη. Και είναι η Λουκού, κορί? Είναι η Λουκού. Και είναι η Λουκού. Ω, είναι κουμπάρε, ξέρω ότι. Που την Κιστρέα. Έκαμε φλαούνες μαζί, είπε μου. Ναι. Να, τέλος πάντων, κυρία Όταν Μαρικού. που θυμήθηκα τώρα να σου λαρώ κι όλες να με καθένα. Όχι, κυρία Μαρικού. Όχι, τώρα που τα θυμήθηκα να σου τα πω κι όλα Όχι, αυτά. όχι, κυρία Μαρικού. Μπιπ. Α, Παναία μου, έπεσε η γραμμή. Να ξαναπιάσουμε την κυρία Μαρικού σε 2 λεπτά. Ναι, κυρία Μαρικού μου. Έχετε κάτι να μας ρωτήσετε για το φαγητό μας? Τέλος πάντων, έπεσε η γραμμή με την κυρία Μαρικού. Τώρα μόλις με ειδοποιεί ότι τηλεφωνά ο κύριος Πανίκος που του είναι γλαντζά. Αλλό? Αλλό? Τέλος πάντων, επειδή δεν ήξερα να μου γίνεται με τούτες τις γραμμές, θα ξαναβγάλουμε γραμμές στον αέρα και να παρακαλώ τους ακροατές μας τώρα να βγουν στον αέρα. Και πάντως η κυρία Μαρικού στεναχώρησε με πολλά. Τέλος πάντων, άντε άλλη, έλα. Λοιπόν, βάλαμε το κρεατάκι μας με τον κόλιαντρο, αλάτι, πιπέρι και πολύ κρασί να το σκεπάσει. Να το αφήσουμε στο ψυγείο για όσο περισσότερο το αφήκετε, τόσο πιο νόστιμο να γίνει. Εμείς δεν το αφήκουμε για λίγο, διότι μετά έχουμε και δουλειές να κάνουμε. Δεν να καθόμαστε όλη μέρα δούμε. Λοιπόν, να βάλουμε το κρεατάκι μας στο ψυγείο και θα επανέλθουμε σε λίγο να σας δείξουμε πώς το μαγειρεύουμε για να κάνουμε αυτά τα υπέροχα αφέλια. Ευχαριστούμε. Το λοιπόν. Επιστρέψαμε ύστερα που λέω, βάλαμε το κρεατάκι μας και μαριναρίστηκε έτσι πολλά καλά με το κρασί και το κόγιαντρο. Δαμε έχουμε ζεστάνει λαδάκι και να βάλουμε τώρα το κρέμα να το κασανίσουμε, όπως λέει η βυθιά μου η Χρυσή. Ναι. Λοιπόν, κάνουμε το κρέας μια τρεπητή κουτάλα για να μην βάλουμε πολλά υγρά. Το λαδάκι μας έχει ζεσταθεί ήδη και βάζουμε το μέσα στην κατσαρόλα και κασανίζουμε το. Όπως θα δείτε, άλλαξε λίγο το χρώμα από το κρεατάκι μας. Αν το αφήναμε περισσότερο, θα ήταν ακόμα καλύτερο. Αλλά εντάξει, παιδιά, δεν πειράζει, καταλάβετε τι να μην θέλουμε να πούμε, ναι. Λοιπόν, βάζουμε το κρεατάκι μας, κασανίζουμε το καλά, να ψηθεί καλά. Και προς το τέλος, αν θέλουμε έτσι να έχει λίγη γεύση παραπάνω, μπορούμε να βάλουμε λίγο από το μείγμα που έκαναμε με το κρασί και το κόγιαντρο. Τι ανοίγουμε το κρεατάκι μας και επιστρέφουμε σε λίγο για να το δείτε τελειωμένο. Το λοιπόν, παιδιά, τα αφέλια μας είναι έτοιμα. Είναι πολλά ωραία, μυρίζουν πάρα πολλά ωραία. Τώρα θα τα σερβίρουμε στο πιάτο μας. Ευχαριστούμε πολλά το κοινό μας. Είστε πολλά καλοί. Παναγία μου, μοιραστικές τρεφτίνη. Έχει λάθος, ναι. Όχι, μάνα μου. Λοιπόν, βάλουμε το χοιρινό στο πιατάκι μας. Περιχύνουμε και... Αλή, ένα σελής ωραία αλή. Περιχύνουμε και λαδάκι που πάνω. Τέλος πάντων, κάνω ότι εθωρώ. Εκρούσες αλή. Καλά να πάθεις. Και μπορείτε να συνοδεύσετε το υπέροχο πιάτο με σαλατούλα όπως έκαναμε εμείς σήμερα. Επίσης μπορείτε να κάνετε ρύζι, πελάφι, ναι, με το πουρκούρι και το σημαντικότερο να φωνάξετε τους φίλους σας και να μοιραστείτε το υπέροχο φαγητό. Όχι, φίλοι μου. Να μου Εγώ πω. το κάνω με αντικαθές πατάτες, μάνα μου. Αρέσκουν μου πιο πολλά. Εντάξει λοιπόν, να σεβαστούμε και τις απόψεις του κοινού και να το κάνουμε και με αντιναχτές. Ευχαριστούμε σας πολλά που παρακολουθήσατε τη σημερινή εκπομπή μας. Ευχαριστούμε την όμορφη Κύπρο. Φιλιά πολλά σε όλους.